Σερζίνιο, ο Μπιζέρα ψηλότερα όλων. Σούτ από τον Απολεόνι οι κόντρες και τώρα είναι ο Βιερίνια με τον Κοσιανικούλη 2-2. Ανεβαίνει γρήγορα ο Σερζίνιο, πετάει την πάση στον Κοσιανικούλη, ο Βιερίνια ένα ακόμη τέτα-τέτ και πάλι ο Βλάζιτς λέει όχι, Βιερίνια. Ο Βιερίνια είναι αυτός που ξεκλειδώνει την άμυνα του Λεβαδιακού και πανηγυρίζει με πάθος την επίτευξη του πρώτου τέρματος σήμερα στο παιχνίδι. Μια ακόμη προστινή παλιά για το Φιλωμένο, η μπάλα από το στάσιμο του Αργεντινικού. 2-0. Ένα υπέροχο γκολ. Από τον Αργεντινό. And my man Steve Rowland, we're kicking the flow, and it goes a little something like this. Ο Καψής αρχικά έκοψε Φιλωμένο. Ο Σιανικούλης, οι προσποιήσεις, η μπάλα στο δεξί, το σου 3-0. Και αυτός ανοίγει λογαριασμό. Και ο χρόνος από θεραπεία θα οριστεί σε σχέση και με το παίκτη. Το σου του Φωτάκη, ένα εκπληκτικό γκολ. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ. Με αυτή την πολίδα του Φωτάκη που παίρνει πάνω του τη φάση, συνήθως δεν αφήνει περιθώρια. Δείτε εδώ, μέχρι να πάει κάποιος να το κλείσει, σημαδεύει το δεξί γάμα του Ντεκρά, καταπληκτικό σουτ, καταπληκτικό γκολ. Γκαρσία, Νίβιτς, δυνατό το σουτ, γκολ! Tag team back again, check it, let's begin. Party on, party people, let me hear some noise. DC's in the house, jump, rejoices. There's a party over here, a party over there. Wave your hands in the air, shake the dagger, yeah. These 3 words when you're getting busy. Whoa, that is Hitman. Απέναντι του Γάντα Νίβιτς στο κέντρο με πολύ δύναμη το σούτ από τον Σέρβο, σκαρπαλώνοντας στα κάτια, εκτελεί το φάουλ, η μπάλα κάνει ένα γκέλ, βάζει το πόδι του Μουσλίμοβιτς και επιστρέφει στα γκολ. Από τον Ιανουάριο του 2009 είχε να σκοράρει από ένα παιχνίδι εδώ στην Τούμπα κόντρα στον Πατρακικό και σήμερα 10 μήνες του Δευτέρου ημιχρόνου 47ο λεπτό, η μπάλα στα δίκτυα και έπεσε σωστά ο Σιμάκης 3-0 σε βάρος του αιωνίου αντιπάλου. Δεύτερη και τρίτη κάρτα για να αποβηθεί, εδώ βλέπουμε ξανά τον γκολ που πετυχαίνει ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς ύστερα από την πολύ ωραία πάσα
επαφή ανάμεσα σε τόσους ξένους. Στο δεύτερο δοκάρι, ο Ήβιτς πάντα έξω από την περιοχή για τον Βιερίνια. Ωραία το κοντρόλ απέναντι στο 2-0 γκολ. 0-2 και ο ΠΑΟΚ καθαρίζει το παιχνίδι με τον Αδελίνο Βιερίνια που βρίσκει και πάλι δίχτυα μετά από καιρό. Δεν και ο Τσιρίλο πόσο έντονα πανηγύρισαν στον παίκτη στον πάγκο του ΠΑΟΚ αυτό το γκολ. Ωραία κινήθηκε έξω από την περιοχή ο Ήβιτς. Καταπληκτικό πέρασμα για τον Βιερίνια. Του κόβει πάλι την μπάλα. Εξαιρετικός συνδυασμός. Ένα τρομερό γκολ από τον ΠΑΟΚ. Πόσο όμορφα κόβει αυτή η πρώτη πάσα. Ένα αριστουργηματική του Ήβιτς. Απόδειξη της εξαιρετικής του τεχνικής και εδώ και είναι εύκολη δουλειά. Μετά την πολύ ωραία και άμεση σε αυτή πάσα του Βιερίνια. Δείτε, αφήνει, δεν κοντρολάρει, την κόβει με τη μία. Στο 82. Ανεβάζει παίκτος ο ΠΑΟΚ, αλλά πίνει και τρεις πίσω. Χαμηλά ο Βιερίνια, καταπληκτικό γκολ. Και δείχνει το Λίνο Βιερίνια, προφανώς δεν την έχει σημαντικό ρόλο. Δείτε εδώ. Πηγαίνει, δεν ακουμπάει την μπάλα, ευθυνδιάζει στον Πρατιλάτη, εκεί που σκάει η μπάλα. Το δούμε και από εδώ καλύτερα. Ναι, κανένας δεν ακουμπάει. Πήρε την κεφαλιά από τον Μπέλμπερ, Βιερίνια με τον Ήβιτς κοντά του και κάνει κίνηση ο Εντίνιο, ο οποίος παίρνει τη μπάλα στην περιοχή του Νικοπολίδη. Σουτ, γκολ για τον ΠΑΟΚ, 1-0 στο 20 λεπτό της αναμέτρησης με μια πολύ ωραία αντεπίθεση οδική από τον Φορά. Παίρνει το προβάδισμα στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Πολύ ωραία, πολύ έξυπνα ο Ήβιτς στον Εντίνιο και ο Πορτογάλος πολύ ωραία τέλεση για το 0-1. Ανοιχτή η άμυνα του Ολυμπιακού. Αυτό θέλησε. Καλησπέρα σας από την Τούμπα. Εδώ που πριν από μερικά δευτερόλεπτα η νύχτα είχε γίνει μέρα και τώρα δεν βλέπουμε απολύτως τίποτα από τα εκατοντάδες χιλιάδες μεγαλικά στις τροτίδες που έχουν ανάψει οι φίλοι του ΠΑΟΚ για να υποδεχτούν την ομάδα τους στον αγωνιστικό χώρο. Λίγα λεπτά πριν ξεκινήσει το πιο καυτό, το πιο κρίσιμο, το πιο καθοριστικό ντέρμπι για το φετινό πρωτάθλημα. Το ντέρμπι από το αποτέλεσμα το οποίο ενδεχομένως να κρυφτεί σε πολύ μεγάλο βαθμό ποια θα είναι η ομάδα η οποία θα κατακτήσει τον τίτλο. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το φάουλ με πολύ φάλτσο γκολ. Καταπληκτικό γκολ από τον Παύλο Γκαρσία. Στο 59, 1-0 ο ΠΑΟΚ και του παίρνει φωτιά. Βλέπετε τι γίνεται, πόσο έξαλλη είναι η πανηγυρική για αυτό το απίστευτο γκολ του Ουρουγουανού. Space Invaders are back. Έδωσε τέτοια βόλτα στην μπάλα και την έστειλε στο δεύτερο δοκάρι του Τζόρπα εκεί, οπότε τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού ήταν... Βλέπετε και το offside, 4 και την από εδώ. Ο Σορλέν ευκαιρία για το 2-1 και το πετυχαίνει στο 68. Ο Μουσλίμοβιτς, ο ΠΑΟΚ ξανά μπροστά. Ζλάταν Μουσλίμοβιτς, τον βλέπετε. Η αλλαγή του Φερνάντο Σάντος ξαναδίνει το προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Now you know the truth. Space Invaders are